Το λόγο έχει η συνάδελφος εισηγητής του ΣΥΡΙΖΑ, η κυρία Άννα Χατζησοφιά. Ναι, ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Σε σχέση με την κύρωση της Συμφωνίας Πολιτιστικής Συνεργασίας μεταξύ της κυβέρνησης και το κράτος του Κατάρ θα αναφερθώ. Κύριε Υπουργέ, κάθε διακρατική συμφωνία της χώρας μας που αποσκοπεί στην ενίσχυση των σχέσεων φιλίας και συνεργασίας με άλλους λαούς έχει καταρχήν την αμέριστη στήριξή μας. Εφόσον μάλιστα η συγκεκριμένη σύμβαση προβλέπει την ανταλλαγή καλλιτεχνικών και πολιτιστικών δραστηριοτήτων, θεωρούμε ότι τόσο η ελληνική κοινωνία όσο και εκείνη του Κατάρ μπορούν υπό προϋποθέσεις να ωφεληθούν πολλαπλά, καθώς η τέχνη μέσω της συγκίνησης που προσφέρει προάγει τις ανθρωπιστικές αξίες. Εδώ θα μπορούσε να ανοίξει μια μεγάλη συζήτηση γύρω από το πώς αυτές οι ανθρωπιστικές αξίες προστατεύονται από την κυβέρνηση του Κατάρ, αλλά με αυτό το κριτήριο θα αποκλείονταν οι διακρατικές σχέσεις με πολλές χώρες, υπερβολικά πολλές θα έλεγα, και πιθανά αρκετές χώρες να σημείωναν επιφυλάξεις για τη δική μας χώρα και την ποιότητα της δημοκρατίας τα τελευταία μνημονιακά χρόνια. Για να επανέλθουμε όμως, κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε, στην παρούσα συμφωνία, όπως επισημάναμε και κατά τη σχετική συζήτηση στην Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων, ορισμένα σημεία είναι ασαφή και συνεπώς χρήζουν διευκρινήσεως από την πλευρά της κυβέρνησης. Το πρώτο από αυτά σχετίζεται με το κόστος των υποχρεώσεων που αναλαμβάνουμε ως κράτος για την υλοποίηση αυτής της συμφωνίας. Όπως αναφέρει η έκθεση του Γενικού Λογιστηρίου, η συνολική δαπάνη ανέρχεται σε 560.000 ευρώ για μια τριετία. Ποσό καταρχήν όχι υπέρογκο, αν και τα χρήματα αυτά λείπουν σημαντικά από τον εγχώριο πολιτισμό που με τις κυβερνητικές πολιτικές της πλήρους ευθυγράμμισης στις επιταγές των δανειστών αλλά και των επιχειρηματικών και ολιγοπωλιακών συμφερόντων του χώρου έχει οδηγηθεί σε ανθρωπιστική κρίση. Όσον αφορά τον επιμερισμό αυτής της δαπάνης για την κάλυψη διαφόρων δραστηριοτήτων, διαβάζουμε ότι οι 500 από τις 560.000 προορίζονται για την ανταλλαγή μίας έκθεσης. Όχι γενικά για την ανταλλαγή εκθέσεων, αλλά για μία συγκεκριμένη έκθεση. Αναρωτιόμαστε λοιπόν, κύριε Υπουργέ, αν γνωρίζετε τι είδους έκθεση θα είναι αυτή, λαογραφική, αρχαιολογική, σύγχρονης τέχνης. Ζητούμε να μας διαφωτίσετε, γιατί η αναφορά σε μία και μόνο έκθεση, η οποία θα στοιχήσει τα 10/11 του συνολικού κόστους, θα μπορούσε κάποιος, και όχι τόσο κακόπιστα, να ισχυριστεί ότι είναι φωτογραφική. Πέραν αυτού, συμμεριζόμαστε τον προβληματισμό που διατύπωσε στην Επιτροπή η συγγήτρια της Δημάρ, κυρία Ρεπούση, σχετικά με ένα ακόμα ζήτημα οικονομικής φύσης. Το Γενικό Λογιστήριο του κράτους στη σχετική έκθεση αδυνατεί να προσδιορίσει το ποσό που θα δαπανηθεί για τα έξοδα της Κοινής Επιτροπής του άρθρου 7, η οποία θα αναλάβει την υλοποίηση της συμφωνίας, αναφέροντας χαρακτηριστικά ότι δεν μπορεί να υπολογιστεί η δαπάνη γιατί παραμένουν άγνωστα διάφορα πραγματικά γεγονότα, όπως ο αριθμός των συμμετεχόντων στην Επιτροπή και ο τόπος και η συχνότητα των συναντήσεων. Θα παρακαλούσαμε να μας δώσετε σχετικά στοιχεία, ώστε να γνωρίζουμε και εμείς ως αντιπρόσωποι του ελληνικού λαού με ποιο ακριβώς ποσό καλούμαστε να τον επιβαρύνουμε με την παρούσα συμφωνία. Επιπλέον, στο άρθρο 5, όπου γίνεται λόγος για την ίδρυση πολιτιστικών κέντρων της μίας χώρας στην επικράτεια της άλλης, δεν καθίσταται απολύτως σαφές τι είδους κέντρα θα είναι αυτά. Θα έχουν, για παράδειγμα, ως αποκλειστικό σκοπό την προώθηση του πολιτισμού της χώρας τους, ή θα πρόκειται επί της ουσίας για οργανισμούς οι οποίοι με αφορμή τον πολιτισμό θα αναπτύσσουν επιχειρηματική δραστηριότητα. Με πιο απλά λόγια, μήπως πρόκειται για business με προβιά πολιτισμού? Η βασική μας όμως επιφύλαξη σχετίζεται με το περιεχόμενο του άρθρου 4 της Συμφωνίας, που προβλέπει ότι τα δύο μέρη θα λάβουν τα αναγκαία μέτρα για την εφαρμογή του νόμου περί πνευματικής ιδιοκτησίας σύμφωνα με τις εθνικές τους νομοθεσίες. Στο σημείο αυτό ανακύπτει το εξής κρίσιμο ζήτημα. Το κράτος του Κατάρ έχει μεν κυρώσει με νόμο του 2000 τη βασική διεθνή σύμβαση για την προστασία της πνευματικής ιδιοκτησίας, αλλά το γεγονός αυτό είναι αμφίβολο εάν παρέχει επαρκή προστασία στους Έλληνες δημιουργούς, και αυτό γιατί η Διεθνή Σύμβαση Βέρνης Παρισίου προβλέπει στο άρθρο 5 ότι οι δημιουργοί της χώρας προέλευσης του έργου εξομοιώνονται προς τους υπηκόους της χώρας όπου ζητείται η προστασία. Το έργο δηλαδή του Έλληνα καλλιτέχνη που θα παρουσιαστεί στο Κατάρ δεν θα καλύπτεται
από την ελληνική και ευρωπαϊκή νομοθεσία που παρέχουν υψηλό επίπεδο προστασίας της πνευματικής ιδιοκτησίας, αλλά από την νομοθεσία του Κατάρ. Με βάση αυτά τα δεδομένα, οφείλουμε να υποβάλουμε το ερώτημα και στον κύριο Υπουργό που είναι εδώ σήμερα, εάν ενημερώθηκε όπως ζητήσαμε στην Επιτροπή να μάθουμε για τη σχετική νομοθεσία που ισχύει στο Κατάρ. Εφόσον διαβεβαιώσετε το Σώμα ότι οι σχετικές διατάξεις παρέχουν ανάλογη προστασία με αυτή του ευρωπαϊκού δικαίου, εμείς από την πλευρά μας μπορούμε, παρά τις υπόλοιπες επιφυλάξεις μας, να υπερψηφίσουμε τη συμφωνία. Σε διαφορετική όμως περίπτωση, είμαστε υποχρεωμένοι να προασπίσουμε τα δικαιώματα των Ελλήνων δημιουργών και να ψηφίσουμε παρόν. Ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε. Το λόγο έχει ο ειδικός αγορητής των Ανεξάρτητων Ελλήνων, ο συνάδελφος ο κ. Γιάννης Δημαράς.